Ο μύθος των MP. Θέλετε να αγοράσετε φωτογραφική μηχανή. Κοιτάτε στα χαρακτηριστικά. Αφού έχετε ξεπεράσει την εξωτερική εμφάνισή της και το μέγεθός της, κοιτάτε και τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Ποια είναι τα πιο σημαντικά κριτήρια επιλογής μιας ψηφιακής φωτογραφικής μηχανής? Ο μεγαλύτερος μύθος είναι τα MP. Τα MP πρέπει να είναι το τελευταίο πράγμα που σας ενδιαφέρει. Και εξηγώ. MP είναι απλά το μέγεθος της φωτογραφίας που θα σας δώσει η φωτογραφική μηχανή. Όσα περισσότερα MP, τόσο περισσότερο χώρο στο σκληρό σας δίσκο. Αυτό είναι μάλλον το λιγότερο, αφού οι σκληροί δίσκοι με την πάροδο του χρόνου γίνονται και πιο φθηνοί. Η ποιότητα της φωτογραφίας δεν εξαρτάται από το μέγεθός της, αφού μια απλή compact φωτογραφική μηχανή έχει ένα αισθητήρα μέσα στο μέγεθος του νυχιού σας. Αν στριμώξετε σε μια τόσο μικρή επιφάνεια 14 εκατομμύρια πίξελ, δηλαδή 14 MP, τότε όλο και κάποια προβλήματα θα εμφανιστούν. Τα πιο συνηθισμένα προβλήματα είναι η υπερθέρμανση του αισθητήρα, με αποτέλεσμα η φωτογραφική μηχανή να αδυνατεί να βγάλει καθαρές φωτογραφίες σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Θα δείτε τις φωτογραφίες σας να έχουν κόκκινες, μπλε, πράσινες κουκίδες σε άσχετα σημεία, όπου ο αισθητήρας αδυνατεί να γράψει την πληροφορία λόγω συμπυκνωμένων πίξελ. Αν αυτά σας φαίνονται πολύπλοκα, μπορείτε να ρίξετε μία ματιά σε επαγγελματικά μοντέλα μεγάλων εταιριών, όπου οι αισθητήρες έχουν πολύ μεγαλύτερες επιφάνειες και σταματάνε στα 12 MP. Η ποιότητα των μηχανών αυτών είναι πολύ ανώτερη από τις άλλες, γιατί τα πίξελ δεν είναι συμπυκνωμένα. Βέβαια, υπάρχουν φωτογραφικές μηχανές αυτή τη στιγμή στην αγορά με 80 MP, αλλά ο αισθητήρας τους έχει τεράστιες διαστάσεις και οι τιμές τους είναι σε ποσά που αγοράζεις και ένα σπίτι. Η πραγματική δουλειά των MP είναι το μέγεθος εκτύπωσης της φωτογραφίας. Δηλαδή, αν θέλετε να εκτυπώσετε μια φωτογραφία σε μέγεθος α3, τα 6 MP είναι υπεραρκετά. Με μια μηχανή 12 MP μπορείτε να εκτυπώσετε άνετα 70 επί 50 εκατοστά. Σημαντικά κριτήρια επιλογής μιας φωτογραφικής μηχανής είναι ο φακός και το μέγεθος του αισθητήρα. Για φακό προτείνω μικρά zoom και ευρυγόνιο άκρο, για να μπορείτε να βγάζετε και φωτογραφίες με διαφορετική προοπτική. Αν θέλετε να μιλήσουμε και πιο τεχνικά, καλό είναι να έχουν μικρό νούμερο διαφράγματος, για να είναι πιο φωτεινοί. Ένας φακός που ξεκινάει από f2,8 παραδείγματος χάρη, είναι αρκετά καλός για λήψη φωτογραφίας σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού και σε εσωτερικούς χώρους. Συμπέρασμα. Η σειρά προτεραιότητας στα τεχνικά χαρακτηριστικά που πρέπει να κοιτάμε στην αγορά μιας φωτογραφικής μηχανής είναι ο φακός, το μέγεθος του αισθητήρα και μετά η τιμή, το μέγεθος της μηχανής και τα MP.